Το όνομά μου είναι Λουκάς Δαγδιλέλης και η σχέση μου ήταν από μικρό παιδί έως μεγάλος ενήλικας. Με το σύστημα ναυτοπροσκόπων υπήρξα ναυτοπρόσκοπος και μέχρι το βαθμό του αρχηγού συστήματος. Το κομβικό κομμάτι στην όλη προσκοπική μου ιστορία είναι ο Λευκός Πύργος. Έστω και αν τώρα δεν είναι το σύστημα εκεί. Ήμουν στην ενωμοτεία των Αστακών από την αρχή. 4 ενωμοτείες είχαμε. Αστακή, Γλάρη, Πελαργή και Δέλφινες ή Δελφίνια. Μέσα στον τρίτο όροφο του Λευκού Πύργου. Όντως ο Λευκός Πύργος σαν περιβάλλον συγκέντρωσης ήταν πολύ γοητευτικός και πολύ βολικός για δράση στο κέντρο της πόλης για όλα τα παιδιά της πόλης. Με συνεπήρεια από την πρώτη στιγμή που ανέβηκα τα σκαλιά μέχρι να φτάσω στο τρίτο όροφο. Πήγα σαν πρόσκοπος, όπως καταλαβαίνετε, και όχι σαν λυκόπουλο στην ηλικία αυτή. Και συνέχισα, έγινα νομοτάρχης των Αστακών. Οι ενωμοτείες είχαν πολύ ωραίο συναγωνισμό μεταξύ τους. Ήταν γεμάτες παιδιά, ήταν από 7 άτομα η κάθε ενωμοτεία τότε εκείνο το διάστημα. Θεωρώ και με κουβέντα από παλιότερους και νεότερους στελέχη του συστήματος ότι ήταν μια χρυσή περίοδος αυτή που πήγα εγώ. Αυξανόμενες προσελεύσεις παιδιών, δεν χωρούσαμε σχεδόν στον πύργο. Η δράση ήταν από ένα πολύ ωραίο επιτελείο με πολύπλοκες και αόμορφες δράσεις, τόσο θάλασσας όσο και στεριάς. Το μεγάλο γεγονός το οποίο βίωσα, 16 χρονών, ήταν η υπτάμενη κατασκήνωση. Η πρώτη υπτάμενη κατασκήνωση στην ιστορία του ναυτοπροσκοπισμού της Θεσσαλονίκης. Δηλαδή μια συνεχής κίνηση και προς ένα μεγάλο στόχο. Το πέρασμα από το πρώτο πόδι στο δεύτερο. Το 1976 λοιπόν, με αρχηγό το Γιάννη Παπαχρήστου και με ένα απλώς ναύκληρο σε μία από τις 3 βάρκες, αν θυμάμαι καλά ήταν η Πάραλος, με την οποία συνέχισα αγκαλιασμένο σε όλη τη διαδρομή. Φτάσαμε μέχρι το Παλιούρι, περάσαμε στο Πόρτο Κουφό και επιστρέψαμε κόστα-κόστα από την μεριά του δεύτερου ποδιού της Ιθωνίας. Από εκεί και μετά όλες οι κατασκηνώσεις μας ήταν υπτάμενες. Ήταν μια πολύ μεγάλη αλλαγή για την εποχή, με πάρα πολύ μεγάλο κόπο σχεδιασμού, προβλεψιμότητας και αντοχής από τα παιδιά και από τους βαθμοφόρους. Αυτή ήταν μια δύσκολη και ταυτόχρονα λυπηρή καμπή. Έγινε το 1985, αν θυμάμαι καλά, με υπουργό πολιτισμού τη Μελίνα Μερκούρη, όπου η πολιτεία αποφάσισε ότι αυτό το μνημείο της Θεσσαλονίκης θα πρέπει να είναι μνημείο μουσιακό και όχι χώρος συγκέντρωσης προσκόπων. Κράτησε μια επώδυνη διαδικασία για μας, για το σύστημά μας, τουλάχιστον 3 ετών, κατά την οποία τα υπόλοιπα συστήματα φεύγαν σταδιακά από το Λευκό Πύργο, από τα πατώματα του Λευκού Πύργου και μείναμε το τελευταίο σύστημα. Τότε ήμουνα στο ρόλο και αρχηγού ομάδος και αρχηγού συστήματος. Θα έλεγα μια παράξενη θέση, με αυξημένες ευθύνες, οι οποίες ευθύνες θα έλεγα ότι επικεντρωνόταν περισσότερο στη μοίρα της αποχώρησης από το Λευκό Πύργο, που δεν μπορούσαμε να την αναστρέψουμε. Στη διάρκεια αυτής της όλης παραμονής μας και επιμονής μας να μείνουμε στο τρίτο πάτωμα του Λευκού Πύργου, είχαμε τους εργάτες που μπαίναν μέσα να φτιάξουν, να γκρεμίσουν τα επιχρήσματα του χώρου και να αποκαλύψουν την υποδομή σαν μουσείο. Μας καταστρέψαν έπιπλα, μας καταστρέψαν αρχεία και τελικά μετακομίσαμε στην αρχή το μέρος που ήταν η αγέλη μας, στην οδό Ικτίνου στο πεζόδρομο. Μετά μία μετάβαση που βίωσα πάλι στην οδό Παπάφη, σε ένα ωραίο κατά τα άλλα κτίριο ισόγειο, ιδιοκτησία της γιαγιάς ενός από τους βαθμοφόρους, το οποίο όμως μας κάλυπτε τις ανάγκες, αλλά ήταν μακριά από την περιοχή στην οποία είχαμε την προέλευση των παιδιών μας. Μείναμε εκεί γύρω στα, αν θυμάμαι καλά, 3-4 χρόνια και αναγκαστήκαμε πάλι να φύγουμε γιατί θέλανε να το χτίσουνε. Ξαναγυρίσαμε στην έδρα της αγέλης μας στην οδό Ικτίνου. Και από εκεί και μετά ήταν η νεότερη εποχή που εγώ δεν ήμουν πλέον βαθμοφόρος και υπεύθυνος για όλα αυτά. Δηλαδή περίπου γύρω στο έτος 1992, αν θυμάμαι καλά, όπου την αρχηγία του συστήματος ανέλαβαν τα επόμενα στελέχη. Για μένα στη ζωή μου υπήρξε ο προσκοπισμός ένας πολύ καταλυτικός παράγοντας για να διαμορφώσω τη σημερινή μου προσωπικότητα και να την εξελίξω, αν θέλετε. Γιατί τα μαθήματα που πήρα ήταν τέτοια και με τέτοιο τρόπο που στην ουσία εισχωρούν στην προσωπικότητα του παιδιού αλλά και του νέου ανθρώπου. Και αναφέρομαι τόσο στα μικρά προσκοπάκια, λυκοπουλάκια,
όσο και στην ηλικία των βαθμοφόρων που ακόμα διαμορφώνεται, έγινε με έναν τρόπο χωρίς διδακτισμό. Δηλαδή, αυτό που λέω εγώ, αυτό θα το μάθεις, όπως είναι στο σχολείο, ας πούμε. Ή όπως θέλετε, αν θέλετε, ήταν τα σχολεία τότε. Με πολύ διδακτισμό και λίγο αυτενέργεια. Στον προσκοπισμό μάθαμε και να ακούμε και να συνεργαζόμαστε και να αυτενεργούμε και να κυνηγάμε τα όνειρά μας. Γιατί? Γιατί οι μεγαλύτεροι από εμάς, κατά κάποιο τρόπο μας δείχνανε με το προσωπικό τους παράδειγμα ότι είναι εφικτό αυτό. Χωρίς να καταλάβω λοιπόν αυτό που λέμε υποδόρια στην ιατρική, πέρασε μέσα μου όλη αυτή η κοινωνική προσωπικότητα, θα έλεγα. Μάλλον κατάλαβα την πλήρη επίδραση του προσκοπισμού επάνω μου όταν ο γιος μου έγινε βαθμοφόρος προσκόπων και ναυτοπροσκόπων ειδικά, όπου το βίωσα από τη μεριά του γονιού και εκεί έβλεπα τον εαυτό μου στην ουσία σε ένα flashback, ας το πούμε. Εκεί συνειδητοποίησα πόσο σοβαρό ήταν αυτό που κάναμε και πόσο καλά τα καταφέραμε. Εδώ έχουμε μια φωτογραφία του Baden Powell, όχι φωτογραφία, είναι μια ελαιογραφία που αυτός ο άνθρωπος έδωσε τον όρο. Είπε ότι ο προσκοπισμός είναι ένα παιχνίδι για παιδιά που οργανώνεται από μεγάλους. Θα έλεγα ένα παιχνίδι ζωής, αυτό που μας μένει, με κανόνες που διαμορφώνουν οι βαθμοφόροι κυρίως, αλλά συμμετέχουν και τα παιδιά και οι μικρότερες ηλικίες. Αυτό είναι το μαγικό. Φοβερή αυτενέργεια, κοινωνικότητα, διάρκεια, γιατί δεν τελειώνει μόλις μάθουμε να παίζουμε τεκβοντό, συνεχίζεται και σε μεγαλύτερα χρόνια, χωρίς πίεση επιδιώξεων και στόχων. Για τα ακρίβεια οι στόχοι έρχονται και σε συναντούν στην ουσία. Αυτή είναι η μαγεία. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι επειδή ακριβώς είδα και σαν γονιός τον γιο μου και το γιο μου κυρίως, αλλά και η κόρη μου υπήρξε μέρος του συστήματος μέχρι ανιχνεύτρια, είδα την προσπάθειά τους από την άλλη οπτική γωνία λοιπόν του παρελθόντος. Δεν μπορώ παρά να συγκινηθώ και να πω ότι αυτό που γίνεται χωρίς οικονομική απολαβή δεν θα το συναντήσεις πουθενά αλλού. Δεν μπορώ να το περιγράψω, δεν μπορώ να το αποτιμήσω σε ποσοτικό μέγεθος, αλλά είναι τεράστιο. Πολλές φορές συνάντησα παλιούς βαθμοφόρους της εποχής μου ή πριν, κυρίως πριν, όπου κάνουν αυτόματα τη σύγκριση με το παλιό και το σημερινό, προσπαθώντας να δώσουν αξία στο παλιό. Αυτή η καταγραφή λοιπόν που καταγράφει το παλιό, νομίζω ότι το καλύτερο της σημείο είναι ότι το φέρνει σε επαφή με το σημερινό. Δεν επιτρέπει δηλαδή να διασπαστεί η ιστορική και αξιακή συνέχεια του, θα έλεγα. Και γι' αυτό ενθουσιάστηκα την πρώτη στιγμή με το έργο που αναλάβανε οι βαθμοφόροι σημερινοί και τους δίνω πάλι τα συγχαρητήρια μου για μια ακόμη φορά, ειλικρινά, και εύχομαι να είμαι στη θέση να το απολαύσω αυτό το αποτέλεσμα και να το διαδώσω. Εύχομαι καλό κουράγιο. Μπορώ να βλέπω για πολλά χρόνια το χαμόγελο των μικρών και μεγάλων ναυτοπροσκόπων σε κάθε δράση και το βλέπω στα σημερινά παιδιά και στους σημερινούς νέους. Όσο και αν ο αριθμός ελαττώθηκε, η επίδραση νομίζω ότι είναι σημαντική και στη δικιά τους ζωή και γι' αυτό η σημερινή κουβέντα μας με αφήνει με ένα πολύ ευχάριστο συναίσθημα.